5 μήνες τώρα χωρίς δουλειά. Δανεικά δεν δίνει κανένας. Λαχείο δεν εννοώ να κερδίσω. Μια φορά βρήκα κάτι λεφτά στον δρόμο, πήγα και τα παρέδωσα στην αστυνομία. Τι ατυχία είναι αυτή. Όλα ανάποδα. Και τον καφέ, ποιος θα τον πληρώσει? Τον καφέ, ξέρω εγώ. Να πάρει το φλιτζάνι, πήγαινε στην καφετζού να σου πει. Κανέλο, είσαι τεμπέλα. Όχι, ρε Σπατζούλη, τρέχω φουκαράς. Τρέχω, αλλά δεν βρίσκω άκρη. Το κοτόπουλό σας, κύριε. Δεν μου λες, είναι φρέσκο? Φρέσκο δεν θα πει τίποτα, για πέταμα. Τι πες? Όχι τίποτα, έτοιμο να πετάξει, λέω. Μα τι έχει, γιατρέ? Τι έχει. Η κοπέλα και τι δεν έχει. Διπλή κρίση καταφατικής διπλοτυπίας μεταβροχικών επιβρανδύσεων. Φωτίανσε, ναι. Κλείσε το στόμα, πάρει αέρα. Χρηματοδότης ήταν ο Περικλής. Περίκλες? Ναι, και Περικοκλάδες. Άκουσε εδώ, κυρία μου. Περικλή τον λέγανε. Δεν θα έρθει εσύ του διαόλου τη μάνα να μας αλλάξει το όνομα. Περικλής. Περίκλης. Μπράβο. Τα προπήλαια. Προπηλέ. Για ρε μανία τους να μου αλλάζουν τα ονόματα. Προπήλαια. Βάλε και ένα, εισφορά θα πληρώσεις. Προπήλαια. Ακροπολής. Ακροπολής, γαλλικά μιλάμε να καταλαβαίνόμαστε. Λέω ότι υπάρχει ένα τρίγωνο ισοσκελές μεταξύ των νόμων Παρθενώνων, Αιγίνης και Σουνίου. Α, μάλιστα. Ον τριγώνει σωσιέλ. Μα τι κοιτάτε που δεν έχω μαλλιά. Τι να σου κάνει. Έβλεπα τη φάτσα μου στον καθρέφτη και τράβα τα έβγαλα. Δεκάρικο. 2,5 καφές. Τα ρέστα δικά σου. Ναι, οικονομημένος. Δεν μου λες ρε Σωτήρη, μεταξύ μας τώρα. Ναι, Σαν άντρας πόσο παίρνουμε. σακλαμάρες. Θα το πεις τώρα. Τι έπαθες? Μα μου λες απογοητευτικά. Το προφίλ μου το έχεις προσέξει ρε. Λίνα, μην μου πεις να σε φιλήσω. Έχω ορκιστεί να μην με φιλήσει η γυναίκα. Πρωτού βάλω στεφάνι. Ελά στα αυτά. Ράστατα, εμένα δεν θα μου ξεφύγεις που να πάει να κρυφτείς μέσα του ποδιού το κέρατο. Βεβαίως, χασάπης είστε, παρέα με τα βόδια κάνετε. Πάμε. Πάμε, αλλά προηγουμένως, μια και είμαστε εδώ χάμω να σου δείξω ορισμένα πράγματα, να μορφωθείς αρχαιολογικός. Έλα. Όχι τίποτα, κάντε δουλειά σας, περαστικός είμαι. Έρανος γίνεται για το καραμουρτζούνι. Και πρώτα δεν τον θέλω. Αφού δεν τον θέλεις, γιατί γυρίσεις μαζί του? Όχι, σε αυτό έχετε δίκιο. Αφού δεν με θέλετε, τι γυρίζετε μαζί μου. Τι ωραία που τα λέτε λοιπόν. Μιλήστε. Πρωτοφανές για χασάπη. Σκάσε. Μάλιστα. Τα πονηρά δεν τα τρώω. Κι εγώ τα αλμυρά. Λοιπόν, εδώ, excuse me, εδώ απάνω στο χωριό ήταν μια γυναίκα. Κλητεμνίστρα τη λέγανε. Κλειτιμνάστρα. Για ρε μανία να μου αλλάζουν τα ονόματα. Κλητεμνίστρα. Πιου φόντο. Έλα μαντάμ. Έλα λερναία ύδρα. Πιου φόντο. Παναγία μου. Φόντο η μαντάμ. Johnny, please. Ανάθεμα σε κλητεμνίστρα. Μια στιγμή ένα σουβενίρ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Έλα. Δεν είναι τίποτα. Τώρα θα πάμε να σου δείξω την αρχαία Κόρινθο και θα σου περάσει. Τρίγωνο λοιπόν. Εκεί. Στην Αίγινα και εδώ. Και αν δεν πιστεύετε καθίστε και μετρήστε το. Πώς είσαι έτσι? Στη Σαλαμπούρας είχανε. Το τάλιρο. Τάλιρο. Thank you.